από Λίβανο, από τη Γάζα, την Παλαιστίνη, τη Ρωσία και την Ουκρανία. Θα περιμένουμε λίγα λεπτάκια μέχρι να μπουν και οι υπόλοιποι θετικοί φίλοι συνδρομητές του καναλιού αυτού, καθώς ξέρω ότι πάρα πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται πάρα πολύ για τα βίντεο τα οποία αφορούν την επικαιρότητα. Καταρχάς, καλησπέρα σε όλους τους συνέλληνες, εύχομαι να είστε καλά. Θα τα πούμε και στη συνέχεια, όταν θα αρχίσουν να συνδέονται και όλο και πιο πολλοί φίλοι του καναλιού. Νομίζω πως τα πράγματα αρχίζουν και πηγαίνουν πάρα πολύ άσχημα, από το κακό στο χειρότερο πλέον. Τουλάχιστον με αυτά που παρακολουθώ τις τελευταίες ημέρες και στο διαδίκτυο αλλά και στις ειδήσεις, νομίζω ότι λίγο πολύ προχωράμε προς μια γενίκευση του σκηνικού και δεν ξέρω φυσικά αν αυτό θα συνεχιστεί για το επόμενο διάστημα, γιατί εκτός από τα ονόματα των χωρών που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, πολύ πιθανόν να εμπλακούν και άλλες. Αυτό τουλάχιστον δείχνουν τα πρώτα δεδομένα, ή αν θέλετε μεταδεδομένα. Να πω καταρχάς μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους που θα συνδεθούν ή έχουν συνδεθεί ήδη στο live chat, τον Ανδρέα, τον Σπύρο, τον Σπυρίδωνα, την Γεωργία, τον Χρήστο, τον Σάβα, τον Τσαφταρίδη, τον Σωτήρη, τον Χάρη και τη Μαρία, την Αλεξανδριδού, και φυσικά περιμένουν να μπουν και πολλοί περισσότεροι. Σήμερα θα ήθελα πάρα πολύ να συμμετέχει το κοινό του καναλιού και να γράψει την άποψη και την γνώμη του. Φυσικά, όπως πάντα, το like σας είναι κρίσιμο για να δουν την εκπομπή περισσότεροι θετικοί του καναλιού. Επίσης, να σας πω, όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, αν θέλετε, κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Λοιπόν, θα τα πούμε με την ησυχία μας. Έχουμε πάρα πολύ χρόνο μπροστά μας. Σήμερα είμαστε και ιδιαίτερα χαλαροί. Θα ξεκινήσω καταρχάς, εννοείται, από αυτά που γίνονται τώρα στον Λίβανο, καθώς βλέπουμε ότι η Ισραηλινή αρμάδα έχει, αν θέλετε, η σιωνιστική αρμάδα έχει μπει πλέον για τα καλά σε λειτουργία και νομίζω ότι αυτό που λέγαμε παλαιότερα, ότι αυτό το κράτος είναι ένα δημιούργημα της Δύσης για να μπορεί να περιορίζει τον αραβικό τον κόσμο και να τον εγκλωβίσει και να τον καταστρέψει, νομίζω πως πέφτουμε μέσα. Αυτά που βλέπω, τουλάχιστον εγώ, έτσι, τις τελευταίες ώρες με το Λίβανο, πάνω από 500 νεκροί, έτσι. Κοιτάξτε, είχα δίκιο για το Ισραήλ ή δεν είχα δίκιο? Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Το θυμόσαστε όλοι. Δυστυχώς πρέπει να τα λέω συνεχώς, γιατί η επικαιρότητα είναι ένα θέμα το οποίο σήμερα το λες και ενδεχομένως αύριο κάποιος άλλος να το έχει ξεχάσει αυτό το πράγμα, έτσι. Το λέγαμε πάρα πολύ καιρό αυτό, ότι όταν έχεις στήσει Iron Dome, που σημαίνει ότι δεν περνάει τίποτα από ρουκέτα, είτε από το Ιράν, είτε από το Ιράκ, είτε από την Ιεμένη, είτε από το Λίβανο, όταν έχεις τεθωρακισμένα πάντσερ και δεν μπορεί άλλος να κάνει εισβολή στη χώρα, όταν έχεις υπτάμενα μαχητικά, ποιος θα σε πειράξει? Πείτε μου εσείς τώρα, πείτε μου εσείς, ποιος θα σε πειράξει? Το αφήνω πάνω σας. Το αφήνω πάνω σας, σας δίνω ένα λεπτό να διαβάσω τα σχόλιά σας, καθώς ξέρω ότι η ροή είναι ένα λεπτό πίσω. Δηλαδή, ό,τι λέω εγώ τώρα, κάποιοι ενδεχομένως το ακούνε μετά από ένα λεπτό. Οπότε, σας προκαλώ κιόλας, θυμόσαστε τι σας έλεγα, έτσι, ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν φτιάξει εκεί πέρα ένα κράτος το οποίο ουσιαστικά είναι ανίκητο. Και αν θα φεύγανε φυσικά από πίσω οι σιωνιστές, δεν θα υπήρχε Ισραήλ. Αύριο κιόλας. Οπότε, αν τους αποκόψουν την τροφοδοσία, τότε τέλος, λέει ο Ανδρέας, ο Πάτσης. Ναι, αλλά και πάλι δεν μπορείς να τους κατακτήσεις, καθώς είναι πανίσχυροι, τουλάχιστον αμυντικά. Και δεν ξέρουμε σε τι βαθμό οι Ισραηλινοί έχουν φτιάξει αποθέματα. Γιατί θυμόσαστε, τα λέγαμε σε προηγούμενα επεισόδια, ότι έχουν θέσει σε εφαρμογή σχέδιο αποθήκευσης καυσίμων, έτσι. Αυτό φαντάζομαι το ξέρετε. Έχουν θέσει σε εφαρμογή, σχέδιο αποθήκευσης καυσίμων. Εντάξει.
Στην Ελβετία, λέει ο Χρήστος Αρβανίτης, ο οποίος είναι και επόπτης στο κανάλι, τέθηκε σε λειτουργία ο θάλαμος με αέριο αζότου για αυτοκτονίες. Το ότι πεθαίνει αβέρτα κόσμος αλλού δεν τους νοιάζει. Τρομερό. Για να μπορεί ο κόσμος δηλαδή να... Τι να πω, ρε εσύ, Χρήστο. Εντάξει. Ο καθένας ό,τι θέλει. Τι να πω. Αυτό είναι δικό του θέμα. Των Ελβετών. Οι Ελβετοί εκεί πέρα είναι λίγο ξεσπροχώ σε αυτά τα θέματα. Έχουν πλάτες σε εμάς, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις ΗΠΑ, γι' αυτό και είναι ανίκητη. Γράφει ο Παντελής Κυριακίδης στο live chat και επαναλαμβάνω ότι όσοι από εσάς μπήκατε μέσα στο live chat σήμερα, η σημερινή εκπομπή θα είναι ιδιαίτερα, θα έλεγα, θα την αποκαλούσα διαδραστική, για να μπορέσει ο κόσμος να πει έτσι λιγάκι την γνώμη του πάνω σε αυτά τα θέματα, καθώς είμαι σίγουρος ότι η φωνή των περισσότερων ανθρώπων θέλει να ακουστεί. Να πω καταρχάς ότι δύο πράγματα, και οι Παλαιστίνοι, έτσι είναι όμως, και οι Παλαιστίνοι και οι Ουκρανοί βρίσκονται στη μέση, δηλαδή έτυχοι, δηλαδή είναι δύο χώρες οι οποίες βρέθηκαν σε λάθος τόπο, σε λάθος χρόνο, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω, αλλά πραγματικά έτσι είναι. Είναι να λυπάσαι και τους Παλαιστίνιους, είναι να λυπάσαι και τους Ουκρανούς. Γιατί βρίσκονται στη μέση ακριβώς ενός εμφυλίου πολέμου, εμφυλίου μεταξύ ανώτερων δυνάμεων που δεν θέλω να αναφέρω τώρα, ας πούμε του ΝΑΤΟ και της Ασίας. Ή αν θέλετε του ΝΑΤΟ και όλων των υπόλοιπων πλέον, γιατί και φυσικά αν με ρωτήσει κάποιος, όχι, δεν υποστηρίζω πλέον τους νατοειδικούς, δηλαδή όχι τώρα, έχει πολλά χρόνια. Δεν μπορώ να υποστηρίξω έναν μηχανισμό ο οποίος είναι τόσο βάρβαρος και τόσο καταστροφικός. Έτσι. Φαντάζομαι ότι ούτε κι εσείς. Έτσι. Να είσαι καλά πάνω, να είσαι καλά. Θα προσπαθήσω να σας τα μεταφέρω όσο πιο και από το συναίσθημα αλλά και από το μυαλό, όσο πιο πολύ μπορώ, γιατί ο κόσμος έχει ανάγκη να καταλάβει αυτά που συμβαίνουν τώρα στο πλανήτη, έτσι. Επαναλαμβάνω ότι ούτε οι Παλαιστίνοι ούτε οι Ουκρανοί ευθύνονται για όλα αυτά που συμβαίνουν. Διότι στην μεν Παλαιστίνη, αφού οι Ισραηλινοί σιωνιστές εξολόθρευσαν όλους αυτούς τους πολιτικούς, τους μετριοπαθείς, που ήθελαν να κατέβουν στην πολιτική, τους σκότωσαν. Έμεινε μόνο η Χαμάς. Και τελικά, κοίτα να δεις, βγήκε η Χαμάς. Στην Ουκρανία, θυμόσαστε τι έγινε, μέχρι το 13-14, καλά στην Ουκρανία, θυμόσαστε. Είναι μια περιοχή που πάλευε το ΝΑΤΟ και η Ρωσία ποιος θα βάλει κεφαλή ποιον. Ποιος θα είναι πάνω. Και στην Αργεντινή πάλι το ίδιο πράγμα. Πάλι και εκεί το ίδιο πράγμα. Και στην Κούφα πάλι το ίδιο πράγμα. Παντού, σε όλες τις χώρες, ουσιαστικά υπάρχουν δύο αντιμαχόμενες δυνάμεις. Από τη μία είναι το ΝΑΤΟ και από την άλλη είναι οι, ας πούμε, ρωσοασιατικές δυνάμεις. Έτσι, ρωσοασιατικές. Γιατί νομίζω ότι ουσιαστικά μόνο οι Ρώσοι πολεμάνε. Δεν βλέπω Κινέζους, Κορεάτες, Βιετναμέζους, δηλαδή Ινδούς, Ιρανούς αυτή τη στιγμή να πεθαίνουν. Οι Ουκρανοί έχουν πάρει κάποια τετραγωνικά, 1200 λέει τετραγωνικά της Ρωσίας. Οι Ρώσοι φυσικά έχουν κατέβει μέχρι κάτω από τη Μαύρη Θάλασσα. Στο Λίβανο είδαμε, έγινε αυτό με τους βομβιτές. Μετά έγινε με τους ασυρμάτους. Μετά έγινε η πυραυλική επίθεση. Τι σας λέει αυτό? Πείτε μου, γράψτε μου. Έχεις το σκηνικό με τους βομβιτές. Έχεις το σκηνικό με τους ασυρμάτους που εκρήγνεται. Και στη συνέχεια έχεις τους βομβαρδισμούς στο Λίβανο. Απαντάει το Ιράκ. Δηλαδή πλέον μιλάμε και για Παλαιστίνη και για Ιράκ και για Λίβανο. Καταλαβαίνετε ότι σιγά σιγά τα πράγματα πηγαίνουν προς σύραξη. Και να δω λίγο τι γράφει ο Σωτήρης ο Καλταπανίδης. Δεν θα σταματήσει το Ισραήλ. Ένας τρελός μου είπε ότι 160 με 180 χιλιόμετρα επέκταση θα κάνει και θα πάρει κομμάτια από όλα τα γύρω κράτη.
Φυσικά, Σωτήρη, με τις ευλογίες, γιατί αυτό είναι το Χαρέτς Ισραήλ, το μεγάλο Ισραήλ, το καρφιτσώνει το μήνυμά σου προς το παρόν. Όποιος θέλει να γράψει ένα μήνυμα στο live chat, εντάξει, και πιστεύετε ότι αξίζει να διαβαστεί και από τους υπόλοιπους, να το καρφιτσώσουμε πάνω, παιδιά. Σφίζει από δημοκρατία το ΝΑΤΟ, έτσι ακριβώς. Ναι, δεν σφίζει καθόλου από δημοκρατία, παιδιά. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, υπάρχει μεγάλη σφαγή, υπάρχουν πάρα πολλοί θάνατοι και νομίζω ότι ο κόσμος δεν μπορεί καν πλέον να αντιληφθεί το τι γίνεται, το πόσος πολλής κόσμος πεθαίνει. Γεωργία, Σωτήρη και Γιάννη. Είναι απίστευτο. Αυτό που γράφει ο Θοδωρής ο Παντελίδης είναι πάντα 2 βήματα μπροστά, 2 steps ahead. Ο Μπίμπι έδωσε προειδοποίηση στους κατοίκους στο Λίβανο, είναι δείγμα ότι θα επιτεθούν. Ναι, είναι. Όταν ο Μπίμπι λέει ότι εκενώστε τις περιοχές, δηλαδή ουσιαστικά αυτό σημαίνει. Όπως έκαναν τότε τον Νοέμβριο στους Παλαιστίνιους με τα γραμματόσημα. Ναι. Αυτό ακριβώς είναι. Αυτό ακριβώς είναι. Όταν δίνουν αυτή εντολή εκένωσης, πρέπει να την ακολουθήσεις. Και ήδη χιλιάδες Λιβανέζοι έχουν πάρει τα αυτοκίνητα τους και έχουν φύγει. Τώρα, να σας πω κάτι το οποίο το μάθα από ένα Λιβανέζο και θα ήθελα να το κοινοποιήσετε σε κάποιον φίλο σας με την ένδειξη του λεπτού που θα το αναφέρω, καθώς αξίζει πάρα πολύ να υποθεί αυτή η ιστορία. Έχω ένα φίλο, ο οποίος δουλεύει εδώ σε ένα ελληνικό σούπερ μάρκετ. Ο πατέρας του είναι από το Λίβανο. Το παλικάρι είναι Ελληνο-Λιβανέζος, εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, το παλικάρι αυτό, νέος είναι, σαν και εμένα έτσι. Μην πω και πιο μικρός από μένα. Λοιπόν, λέει ότι στην αρχή ήμουνα με τους Ισραηλινούς, καθώς δεν είχα δει ακόμα ολόκληρη την εικόνα. Ώσπου λέει ο πατέρας μου τελικά, μου είπε ότι οι Ισραηλινοί κάποια στιγμή είχαν απαγάγει όταν ήταν μικρός τον αδερφό του. Τον είχαν πόσες μέρες, δεν θυμάμαι πώς είπε, 3 μήνες είπε. 3 μήνες. Χωρίς λόγο. Το έχουμε αυτό το χωρίς λόγο, παιδιά. Χωρίς λόγο. Λιβανέζος αυτός, Τον είχαν απαγάγει, τον κρατούσαν, τον βασάνιζαν και μετά από 3 μήνες, αφού υπήρξε πλέον πάρα πολύ πίεση, προφανώς από το προξενείο του Λιβάνου ή από άλλες ξένες δημοκρατικές τότε ακόμα δυνάμεις, ο άνθρωπος απελευθερώθηκε. Αυτό είναι αληθινή ιστορία. Μου την είπε ένα παλικάρι που δουλεύει εδώ σε ένα ελληνικό, δεν θέλω να πω το όνομα, ενός σούπερ μάρκετ. Ελληνο-Λιβανέζος, Κάντε μια κοινοποίηση αυτό το σημείο. Για να καταλάβετε ότι οι Ισραηλινοί είναι... Αυτός είναι ο τρόπος τους. Πώς έχω εγώ το δικό μου τον τρόπο? Αντιλαμβάνομαι τα πράγματα με έναν χ τρόπο, μιλάω με έναν ψ τρόπο, αντιδρώ με έναν χ τρόπο. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι έχουν βάλει το κεφάλι κάτω, έχουν εντολές από τους άλλους πέρα, τους νατοικούς και φυσικά και τους σιωνιστές, οι οποίοι, επαναλαμβάνουμε, δεν έχουν σχέση με τους Ιουδαίους. Οι σιωνιστές είναι αντίπαλοι του Ιουδαϊσμού. Για να καταλάβουμε ουσιαστικά λίγο την οτροπία των σιωνιστών, είναι σαν να λέμε Ναζαρίνς, αυτό που λέγανε Ναζωραίοι. Εντάξει. Είναι ουσιαστικά μεσιανιστές. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Δεν ξέρω πραγματικά αν το έχετε εμπεδώσει, καταλάβει. Αλλά μιλάμε ουσιαστικά για τους σύγχρονους Ναζαρινούς σιωνιστές. Βέβαια, άλλο πράγμα εκείνη την εποχή, επί της Ιουδαίας, άλλο πράγμα σήμερα. Αλλά αυτό καθεαυτό το δόγμα τους είναι αυτό. Δηλαδή, φέρνουμε κάποιον ο οποίος είναι, προσέξτε, πολιτικός, στρατιωτικός ηγέτης. Αυτό ακριβώς ήταν που φαντάζονταν. Μπράβο, το σύνδρομο του μεσιανισμού που γράφει τώρα η Γεωργία. Καλησπέρα Γεωργία, καλησπέρα και στη Μάρινα, την Ευαγγελία, τον Αντώνη, τη Βερόνικα και όλους τους υπόλοιπους φίλους που γράφουν στο live chat. Λοιπόν, ακριβώς έτσι είναι.
Πρόκειται για μεσιανισμό. Και να ξέρετε ότι οι προτεστάντες της Αμερικής, όχι, δεν θυμάμαι αν είναι οι προτεστάντες ή αν είναι οι άλλοι, οι Ευαγγελικοί, συγγνώμη, οι Ευαγγελιστές, πώς λέγονται, οι Ευαγγελιστές. Νομίζω πως είναι και οι άλλοι μέσα, και οι πρώτοι μέσα. Όλους τους έχουν πείσει λίγο πολύ ότι ο πόλεμος αυτός που κάνουμε τώρα εκεί κάτω είναι δικό σας πόλεμος. Ο πόλεμος που κάνουμε εκεί κάτω είναι δικό σας πόλεμος. Το μεσιανικό, είναι τρομερό αυτό, έτσι, το μεσιανικό, το ιδεώδες των σιωνιστών το έχουν εμποτίσει σε όλη τη γερουσία σχεδόν. Προσέξτε, δεν αναφερόμαστε στον Ιουδαϊσμό. Ο Ιουδαϊσμός πλέον είναι κόντρα στον Νετανιάχου και στους σιωνιστές. Κόντρα, τους κυνηγάνε. Δεν θέλουν να πάνε για πόλεμο, δεν. Και γι' αυτό το λόγο οι Ισραηλινοί τώρα, διάβαζα, ήθελαν, λέει, να εντάξουν στο στρατό τους, πόσους, 3.500 νέγρους από το Σουδάν, οι οποίοι έχουν κάνει αίτημα ασύλου. Ναι, Ανδρέα, ο λαός στο Ισραήλ εξεγείρεται συνεχώς, αυτό είναι γεγονός, αλλά δεν τους αφήνουν. Τρομερό. Γεια σου, Λίο. Εντάξει. 3.500 μαύρους θέλουν να εντάξουν οι Ισραηλινοί στο στρατό τους. Και άλλους, οι οποίοι είναι αιτούντες για άσυλο ουσιαστικά, και σου λέει βάλτε τους και αυτούς εκεί μέσα. Αλλά για άλλη μια φορά θα πρέπει να σκεφτούμε πόσο καταπληκτικό είναι αυτό το πράγμα, ότι έχουν καταφέρει φυσικά με τη θρησκεία αυτήν εδώ πέρα έχουν καταφέρει να πείσουν, είναι τρομερό αυτό, να πείσουν τους Αμερικάνους ότι το Ισραήλ πρέπει να γίνει μεγάλο και να κατακτήσει τους Άραβες, τους άπιστους. Δηλαδή μιλάμε για μια εκ νέου μεσιανική σταυροφορία. Αν δεν το καταλαβαίνει κάποιος, πιο απλά δεν μπορούμε να το πούμε. Μεσιανική σταυροφορία. Δεν νομίζω επειδή κάποιοι μου γράφετε από την Κύπρο, δεν νομίζω να επηρεαστεί η Κύπρος. Αν θέλετε να στείλετε και ένα μήνυμα στους φίλους μας στην Κύπρο, δεν νομίζω να επηρεαστεί καθόλου η Κύπρος μας από όλα αυτά που συμβαίνουν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έχουν προς το παρόν άλλα προβλήματα να ασχοληθούν και οι Αμερικάνοι, γιατί αν το δούμε λίγο λογικά, αυτό που συμβαίνει τώρα, λογικά αν το δούμε έτσι, αυτό το περικύκλωμα που κάνουν οι Νατοικοί και στην Ρωσία και στον Αραβικό τον κόλπο, έτσι, ποιος έχει δίκιο τελικά που αντιδράει? Ναι, έχουν δίκιο οι Ρώσοι και οι Ασιάτες που αντιδράνε και οι Άραβες, αλλά πώς θα γίνει? Όχι έτσι. Δεν φταίνε ούτε οι Παλαιστίνοι ούτε οι Ουκρανοί που οι Νατοικοί είναι ηλίθιοι. Έτσι, αυτό θα πρέπει να το λέμε πάντα. Αυτή τη στιγμή ουσιαστικά οι Παλαιστίνοι και η Ουκρανία βάζουν πλάτες για μας. Δεν μπορούμε να το πούμε διαφορετικά αυτό. Μιλάω για τους λαούς, δεν μιλάω για τους μαλάκες, τους κυβερνήτες που είναι πάνω, που είναι όλοι σιωνιστές. Ειδικά στην Ουκρανία, που ο Μαλακίδης που κυβερνάει, ο Ζελές, είναι, το ξέρουμε έτσι, είναι σιωνιστής. Λοιπόν, το ξέρουμε. Οπότε εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα. Οι λαοί την πληρώνουν την ύφη, δικαιωνόμαστε για όσα λέμε, αλλά ποιο το αποτέλεσμα τελικά? Ποιο το αποτέλεσμα τελικά? Εντάξει. Αυτά που γράφετε, παιδιά, ο Ανδρέας και ο Χρήστος για την Κύπρο, δεν πρόκειται. Την Κύπρο δεν πρόκειται να την πειράξουν άλλο. Έγιναν όσα έγιναν παλιά τότε με τον Μακάριο, τελείωσε και αυτός, έφυγε και τώρα έχουν ησυχάσει όλοι. Κάποια στιγμή, στο μέλλον μπορεί να βρεθεί μια διπλωματική λύση υπέρ της Κύπρου. Μέχρι να γίνει αυτό όμως, θα πρέπει να ανέβει στην κυβέρνηση της Τουρκίας ένας πολιτικός
ο οποίος να θέλει να ξεπερδέψει με το θέμα, έτσι, κάποια στιγμή στο μέλλον. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, τώρα, πότε θα γίνει αυτό δεν ξέρω. Λοιπόν, τι άλλο να πει κανείς. Προς το παρόν υπάρχουν αυτά τα δεδομένα, ότι υπάρχουν αυτοί οι νεκροί στο Λίβανο, έτσι. Οι Λιβανέζοι, αν τους ξέρετε καλά, αν τους αντιλαμβάνεστε όπως τους αντιλαμβάνομαι εγώ, δεν είναι μία φυλή η οποία υποχωρεί, η οποία ας πούμε έτσι κάνει του μπεκί. Και επειδή είναι πιο σκληροί από τους Παλαιστίνιους και έχουν όπλα και θα έχουν και την υποστήριξη των Σιητών του Ιράκ, τα πράγματα θα αρχίσουν να γίνονται ακόμα πιο σφοδρά. Βλέπετε ποια ήταν η λογική πίσω από τον πόλεμο στο Ιράκ. Τελικά, δηλαδή και στη Λιβύη. Τώρα αρχίζει ο κόσμος και καταλαβαίνει τι έγινε. Τώρα. Ο κόσμος αρχίζει τώρα και καταλαβαίνει για ποιο λόγο έπρεπε να πέσει ο Γκαντάφη, για ποιο λόγο έπρεπε να πέσει ο Χουσέιν. Γιατί αν ήταν ισχυρή η Λιβύη σήμερα και ισχυρή η Αίγυπτος, αλλά με τον Αραβικό Σύνδεσμο, αλλά δεν είναι, είναι με τους άλλους, με τους Νατοικούς, και εννοείται το Ιράκ πανίσχυρο και η Συρία πανίσχυρη όπως ήτανε, δεν θα μπορούσε σήμερα να κάνει Μάρς το Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Δεν θα μπορούσε. Πολύ απλά. Γιατί ο Αραβικός Σύνδεσμος πριν από 20 χρόνια ήταν πανίσχυρος. Πανίσχυρος. Με δημογραφική εξέλιξη, με πολιτισμική ανάπτυξη, με οικονομική ανάπτυξη. Όλα αυτά τα δεδομένα έχουν φύγει. Καληνύχτα. Τρώνε λοιπόν τον Γκαντάφη, τρώνε τον Χουσέιν, καθαρίζουν και τον Οσάμα πέρα στο Αφγανιστάν. Ωραία. Συρία, που γεννάνε ουσιαστικά από τα σπάργανα των ISIS και κάνουν ό,τι κάνουν εκεί. Και ενδυνάμωση του Ισραήλ. Τελικά όλα αυτά, τα δισεκατομμύρια που πέσανε εκεί σε βόμβες και οι στρατιώτες που πήγανε εκεί, παίξαν έναν κορυφαίο ρόλο. Το σημερινό Ισραήλ να παίζει ποδόσφαιρο και να κερδίζει 11-0 την Παλαιστίνη χωρίς ουσιαστικό αντίπαλο. Τι σας λένε όλα αυτά τα πράγματα? Θέλω πραγματικά να ακούσω για όλα αυτά τα πράγματα τη γνώμη σας, όσοι είστε μέσα τώρα. Είναι καταπληκτικό αυτό το πράγμα. Ότι τελικά αυτοί όντως έχουν σχέδια 50 ετών. Δεν μπορεί. Αναφέρομαι φυσικά στους Νατοικούς και στους Σιωνιστές. Δεν μπορεί να είναι τυχαίο τώρα το πράγμα. Εγώ έτσι το βλέπω. Αυτό που αντιλαμβάνομαι, να είσαι καλά Κωνσταντίνα, αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι υπήρχε ένα σχέδιο από το 91, από το 91 της προεδρίας του Μπούς, εντάξει, να γίνουν όλα αυτά. Θυμόσαστε και ο πόλεμος του Αραβικού του κόλπου και βλέπουμε ότι ξαφνικά σήμερα τα πράγματα είναι τόσο μα τόσο εύκολα για το Ισραήλ που δεν μπορεί κανείς να τους πειράξει. Κανείς. Αεράμινα έχουνε, αεροπορία επιθετική έχουνε, τάγκς έχουνε, στρατό κι αν έχουνε, άντρες, γυναίκες, φωνικές μηχανές. Οι μόνοι που θα μπορούσαν να τους κάνουνε κάτι ουσιαστικά, έτσι, ήταν οι χώρες που είχαν κάποτε αεροπορία ή και έχουν ακόμα μέχρι σήμερα, όπως ήταν π.χ. παλιά το Ιράκ ή και η Λιβύη και η Συρία φυσικά. Βγήκαν αυτοί από τη μέση οι αντίπαλοι και άνοιξε ο δρόμος για το Χαρέτς Ισραήλ, για το μεγάλο Ισραήλ. Και τελικά τι βλέπουμε? Ότι τελικά στο τέλος πάντα θα επιβεβαιωνόμαστε. Γιατί όμως υπάρχει αυτό το πράγμα?
Γιατί ξέρουμε πώς λειτουργεί ο πόλεμος των σιωνιστών. Το έχουν κάνει τόσες πολλές φορές. Τι λέει ο Χρήστος? Δεν γνωρίζω με τι είδους όπλα θα γίνει ο τρίτος παγκόσμιος, αλλά ο τέταρτος θα γίνει με πέτρες και ξύλα, λέει ο Αρβανίτης. Σχόλιο του Einstein ήταν αυτό, γιατί σου λέει δεν θα έχει μείνει τίποτα όρθιο. Έτσι. Δεν θα έχει μείνει τίποτα όρθιο. Δεν ξέρω βέβαια πότε θα γίνει αυτό και αν θα γίνει, γιατί βλέπω ότι πάρα πολλές χώρες στον κόσμο είναι ισχυρές και έχουν στρατούς και τα πάντα. Σας είπα όμως και πριν ότι οι Λιβανέζοι να περιμένετε ένα comeback. Δεν είναι Παλαιστίνοι. Δεν είναι Παλαιστίνοι οι Λιβανέζοι. Και Χεσμπολάχ δεν είναι. Πιστεύω ότι όλο και κάτι αναμένεται να γίνει και να απαντήσουν. Τώρα το τι ακριβώς θα είναι αυτό είναι κάτι το οποίο πραγματικά δεν μπορώ να το ξέρω. Η Φλόρα μου γράφει το σχέδιο χρονολογείται από το 1979 όταν ο Αγιατολάχ Χομεϊνί στάλθηκε από το Παρίσι στο Ιράν. Νομίζω ότι αυτή όλη Φλόρα είναι ψιλομιλημένη. Ξεκάθαρα πράγματα. Πήγαν σε αυτές τις χώρες και στο Αφγανιστάν και στο Ιράν να τους προκαλέσουν ουσιαστικά τρομολαγνία, να τους φοβήσουν, να τους φορέσουν μπουρκες στις γυναίκες, να τους καταστρέψουν με τη θρησκεία, ουσιαστικά για να μην μπορούν να απαντήσουν. Δεν μπορεί να απαντήσει το Ιράν, προφανώς και είναι δικό τους, δηλαδή το Ιράν πλέον μόνο γαυγίζει, το βλέπετε πλέον όλοι έτσι. Το Ιράν πλέον μόνο γαυγίζει. Η Τουρκία γαυγίζει. Το Αφγανιστάν διαλυμένο. Η Ρωσία απασχολημένη στον πόλεμο με την Ουκρανία. Το έχουμε μέχρι στιγμής. Ωραία. Το Ιράκ διαλυμένο. Η Συρία διαλυμένη. Η Λιβύη διαλυμένη. Η Αίγυπτος με το μέρος τους. Sorry για την κάμερα, αλλά αρχίζει σιγά σιγά και νυχτώνει. Οπότε πρέπει σιγά σιγά να δούμε τι θα κάνουμε και με αυτό. Λοιπόν, η Λιβύη διαλυμένη. Θυμόσαστε με το Χαφτάρ τι έγινε τότε. Χαμός. Τι να πούμε. Γεια σου ρε Σαμπτόρια. Φόρτσα Σαμπτόρια λέει ο Τζορδάνο. Φόρτσα Νάπολη είμαστε εμείς. Είμαστε Ναπολιτάνοι. Είναι καταπληκτικό αυτό. Ποια χώρα τελικά έχουν αφήσει? Από την Αφρική. Δηλαδή, αν κάποιος σοβαρευτεί και προσέξει λίγο το χάρτη, θα δούμε ότι ούτε στην... είναι τρομερό αυτό. Ούτε στην Αφρική, ούτε στον Αραβικό κόλπο έχουν αφήσει κάποια χώρα. Οι μόνες χώρες που δεν έχουν πειράξει, το γράφει και ο Σωτήρης, Σαουδική Αραβία, Μπαχρέιν, Εμιράτα, Κουβέιτ, αυτοί είναι όλοι φίλοι τους. Είναι όλοι υποτελείς τους, έτσι. Δηλαδή, τους λες και φόρου υποτελείς. Διονύση, καλησπέρα. Βασίλη. Γεια σου, Γεωργία. Όλοι αυτοί και το Κατάρ. Αυτό όλα είναι φιλαράκια τους, Άγγελε. Όλοι αυτοί είναι φίλοι τους. Είναι καταπληκτικό όμως ότι εγώ απορώ ακόμα. Πραγματικά σας το λέω. Απορώ ακόμα ή δεν μπορούνε. Οι Κινέζοι τι κάνουν και οι Ινδοί? Έχουν μια πορεία. Οι Κινέζοι, οι Ινδοί, οι Κορεάτες τι κάνουν? Δηλαδή, άστα τα κουμπιά. Κουμπιά δεν υπάρχουν. Κουμπιά. Αυτά που λένε για τα κουμπιά, το κουμπί δεν υπάρχει κουμπί. Δεν έχουν τίποτα. Αλλά απορώ γιατί έτσι λίγο δεν δείχνουν δόντια. Γιατί δεν κινητοποιούνται λιγάκι έτσι πιο περισσότερο με όλα αυτά που βλέπουνε. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, κάθομαι το σκέφτομαι λογικά και λέω δεν μπορεί. Έτσι. Ναι, σωστό και αυτό. Τους έχει κυκλώσει το ΝΑΤΟ. Αυτό είναι γεγονός από παντού, έτσι. Αλλά δεν είναι μόνοι τους. Δεν μπορώ να πω ότι το ΝΑΤΟ τους έχει όχι ακριβώς κυκλώσει. Γιατί και άμα δεις και τους Ιάπωνες και τους Νοτιοκορεάτες, και αυτοί είναι λίγο ψηλονατοικοί, έτσι. Δηλαδή, όχι ψηλό. Έτσι όπως έχουν πλέον τα πράγματα. Εντάξει. Αλλά δεν μπορώ τώρα να θεωρήσω ότι η Ιαπωνία είναι προσκυνημένη στην Αμερική. Προσκυνημένη. Μια ολόκληρη χώρα που έχει. Έτσι, τα πάντα μπορεί να κάνει η Ιαπωνία. Είναι θέμα καθαρά θέλησης. Θέλησης. Δεν υπάρχει θέληση. Παιδιά και αγαπητοί μου τηλεθεατές, δεν υπάρχει θέληση να διορθωθεί το πράγμα, να αλλάξει το πράγμα. Γεια σου Αντρέα. Πώς θα γίνει?
Αν με ρωτάς, εγώ θέλω αύριο να τελειώσει ο πόλεμος και στην Ουκρανία και στην Παλαιστίνη. Αλλά τι θα γίνει τώρα? Ο κόσμος θα μπορέσει να επιστρέψει στις αιστείες του. Γιατί το πλήγμα που έκανε το Ισραήλ στο Λίβανο, να ξέρετε, το έκανε για να επιστρέψουν οι Ισραηλινοί στο βορρά. Προσέξτε. Εντάξει, γιατί υποτίθεται ότι μετά από κάποιες επιθέσεις που κάνανε οι Λιβανέζοι, στο βορρά του Ισραήλ, φύγανε κάποιοι Ισραηλινοί από εκεί. Και φυσικά στους Ισραηλινούς σημαίνει ένας Ισραηλινός 10 γκοήμ νεκροί. Γκοήμ είναι οι άπιστοι, τα γουρούνια. Εμείς δηλαδή. Όλοι οι υπόλοιποι. Αλλά βασικά το ξέρετε αυτό, έτσι, το έχω ξαναπεί πολλές φορές. Δεν υπάρχει ουσιαστικά τέτοιο Ισραήλ. Είναι σιωνισμός, καθαρά σιωνισμός. Για να καταλάβουμε ακριβώς τι σημαίνει Ισραήλ, είναι, αυτό το έλεγα και σε άλλα μου βίντεο προχθές, η επέκταση του Β' Παγκοσμίου Πολέμου των Γερμανών, που είχαν εκείνο το σύμβολο. Το θυμόσαστε το σύμβολο εκείνο εκεί, με τα δύο τα τέτοια? Αυτό είναι το Ισραήλ σήμερα. Δεν είναι κάτι που να μπορείς να απορρίσεις και να λες τι είναι αυτοί, πώς ξεφύτρωσαν. Αν δεν ξεφύτρωσαν από πουθενά, γεια σου Δίο, δεν ξεφύτρωσαν από πουθενά. Σε όσους κολλά το βίντεο, παιδιά, έχετε θέμα με το live stream σας. Εγώ είμαι με καλώδιο. Λεωνίδα, δες λίγο τα data σου ή το Wi-Fi. Εντάξει, δεν ξεφύτρωσε ξαφνικά. Είναι οι συνεχιστές. Και όσο και αν, ή κάνε refresh, μπράβο, αυτό που λέει μη είμαι. Όσο και αν κάποιος απορεί, υπάρχει απάντηση γι' αυτό. Υπάρχει απάντηση σε αυτό. Τελειώνει ο παγκόσμιος πόλεμος. Δεν θέλω να πάω ποτέ μου στο Ισραήλ. Δεν χρειάζεται να πάω στο Ισραήλ. Και δεν υπάρχει Ισραήλ, Έρης. Ισραήλ δεν υπάρχει. Υπάρχει Παλαιστίνη. Το Ισραήλ είναι η Νέα Γερμανία. Η Νέα Γερμανία των SS. Λοιπόν, είναι συνεχιστές, γιατί είναι καταπληκτικό αυτό το πράγμα. Το έχετε σκεφτεί ποτέ? Λέει ο άλλος, τελειώνει ο πόλεμος και ιδρύεται το κράτος που λέγεται σήμερα Ισραήλ. Με το που ιδρύεται, συνεχίζει εκεί που σταμάτησαν οι Γερμανοί. Τέλος. Απίστευτο. Απίστευτο. Το ξαναλέμε αυτό, έτσι. Το ξαναλέμε για να το χωνέψει ο κόσμος και να το παιδώσει αυτοί που είναι μέσα. Τελειώνει ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος. Γίνεται η επιχείρηση Paperclip. Παίρνουν, λέει, τους επιστήμονες. Τους πάνε στην Αμερική. Εγώ λέω πήραν κι άλλους, δεν πήραν μόνο τους επιστήμονες. Λοιπόν, τους πάνε στην Αμερική, τους Γερμανούς. Εντάξει. Και μετά έχουμε ίδρυση του Ισραήλ και επιτόπου συνέχεια της γερμανικής συμπεριφοράς. Πώς συμπεριφέρονταν οι Γερμανοί? Δεν μου αρέσει αυτό το γερμανική συμπεριφοράς ακριβώς. Της νοοτροπίας, δεν τα λέω παιδιά με λέξεις για να μην κόψουν το βίντεο. Της συμπεριφοράς που είχαν οι ΝΙΑΖΙ, εντάξει. Ωραία. Απέναντι σε όλους τους υπόλοιπους. Και βλέπουμε ακριβώς, γεια σου Ερμάλ και Κάγκρι, ακριβώς το ίδιο πράγμα να συμβαίνει στην Παλαιστίνη τον αμέσως επόμενο χρόνο. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Πώς γίνεται αυτό? Σε παρακαλώ, βούλωνε. Λοιπόν, ξέρω γιατί το λέω. Δεν είναι καταπληκτικό όσο το σκέφτεται αυτό κάποιος, ότι μαλάκα δεν μπορεί να είναι? Δεν μπορεί, δηλαδή μας τους δείχνουν τώρα εμάς, μας τους δείχνουνε, έτσι, τους απίκους που πήγαν εκεί, βασικά δεν είναι άπικοι, είναι έπικοι, τους έπικους που πήγαν εκεί στην Παλαιστίνη, μας τους δείχνουνε ταλαιπωρημένους και όλα αυτά από τα πλοία και από την διαδρομή, αλλά δεν είναι έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Καθόλου δεν είναι έτσι. Αυτές οι εικόνες είναι ψεύτικες.
Αυτοί που στείλανε εκεί κάτω για να πάνε ήταν σκυλιά του πολέμου. Έτοιμοι ήτανε. Ξεχάστε αυτά που ξέρετε. Αυτά που σας λένε στις ειδήσεις ή σε διάφορα, μην τα πω τώρα, ψώρο ντοκιμαντέρ. Βγάλτε αν θέλετε το ρο και βάλτε το λάμδα στη θέση του ψώρο ντοκιμαντέρ, που τους δείχνουν ως καημένους και ξέρω εγώ τι και αχ μωρέ τα καημένα τα παιδιά. Αυτά μην τα πιστεύετε, είναι προπαγάνδα της εποχής. Είναι προπαγάνδα της εποχής. Γιατί αυτά τα καημένα παιδάκια, τα αχ, τα λυπάμαι που πήγαν εκεί το 46-47, το 48, προσέξτε, το 48 συνεχίζουν, είναι απίστευτο, συνεχίζουν την ίδια ολοκληρωτική καταστροφή κόντρα στους γηγενείς της Παλαιστίνης. Αυτό δεν υπάρχει. Την επόμενη χρονιά σχεδόν με το που ιδρύεται το κράτος, το οποίο αυτό κράτος να ξέρετε, φρόντισαν οι μεγαλύτεροι εγκέφαλοι της Αμερικής να πάρει και γλώσσα και θρησκεία και ταυτότητα. Αν όμως ρωτήσετε τον οποιονδήποτε μορφωμένο, κάντε με κοινοποίηση, τώρα που το θυμήθηκα, όπου γουστάρετε εσείς. Αν ρωτήσετε έναν μορφωμένο άνθρωπο της εποχής εκείνης, Ιουδαίο, και σας πει υπάρχει Ισραήλ, όχι θα σας πει. Υπάρχει εβραϊκή γλώσσα, όχι θα σας πει. Αραμαϊκά μιλούσαμε. Τι είναι τα αραμαϊκά? Παραφθορά της Αιγυπτιακής. Ποια Ισραηλινά? Ποια εβραϊκά? Ποια Ισραηλινά, ποια εβραϊκά? Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα. Τα αραμαϊκά, που ουσιαστικά είναι τα σημερινά εβραϊκά, είναι παραφθορά της αρχαίας Αιγυπτιακής ιερογλυφικής γλώσσας. Είναι απίστευτο αυτό. Τι δουλειά έχουν αυτοί τώρα εκεί κάτω? Τι δουλειά έχουν αυτοί εκεί πέρα κάτω? Αυτοί όλοι, οι άσπροι, λευκοί είναι αυτοί ουσιαστικά. Λευκοί. Λευκοί. Σουδανοαφρικανομαύροι ήταν οι Αιγύπτιοι. Εντάξει, όχι Αραβές. Λευκοί, κοκκινοτρίχιδες πολύ και μαύροι στην Αίγυπτο. Λευκοί, κοκκινοτρίχιδες, οι βασιλιάδες τους ειδικά, και μαύροι. Σουδανοί και φυσικά άλλοι πιο μελαμψές φυλές. Καμία σχέση με αυτούς. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Έτσι. Και ο Δαβίδ λέει ποιο βασίλειο είδε στην 5000 χρόνια? Του Ισραήλ φυσικά. Κάτσε πρώτα μάθες αν υπήρχε Δαβίδ και μετά. Εντάξει, να γράφεις τα σχόλια. Εδώ δεν υπάρχει καν ακόμα αναφορά. Του Ισραήλ φυσικά. Φάνε έναν αποκλεισμό τώρα για μια ημέρα για να μάθεις να γράφεις έξυπνα σχόλια. Εντάξει, γιατί δεν μας τα λες καλά. Ναι. Του Ισραήλ φυσικά. Ποιο Ισραήλ? Εδώ δεν έχει βρεθεί μηδενική αρχαιολογική απόδειξη. Κοίτα, 0. Ή μάλλον όχι, ας μην τον κάνω αποκλεισμό. Άστον να γράφει. Να γράφει ή να μην γράφει. Δεν ξέρω. Το κάνουμε αποκλεισμό για 1 λεπτό. Αυτόν τον προ. Πώς λέγεται. Εντάξει. Δεν έχει αποδειχθεί σήμερα τίποτα για όλα αυτά. Θα τα πω φυσικά σε άλλες εκπομπές. Σήμερα να μην πλατιάσουμε ιδιαίτερα με αυτό το βρωμοκαρτίδιο εκεί κάτω που το έχουν βαφτίσει. Όλα αυτά θα πρέπει να μας βάλουν έντονα σε σκέψεις. Έντονα. Ιστορία δεν έχουν. Γλώσσα δεν έχουν. Πήραν τον Ιουδαϊσμό για να πούνε έχουμε κι εμείς μια θρησκεία, να πούμε ότι έχουμε μια ταυτότητα. Κοιτάξτε λίγο. Πόσο έξυπνος μπορώ να γίνω άμα θέλω κι εγώ. Εγώ νομίζω ότι η αρχαία Ελλάδα ήταν στη σημερινή, προσέξτε λίγο τώρα τι θα πω, ήταν στη σημερινή Τουρκία, αύριο κατακτιέται η Τουρκία, ιδρύεται ένας νέος λαός που θα λέγεται Ελληνική Αυτοκρατορία, ωραία, θα μιλάνε οι άνθρωποι εκεί αρχαία ελληνικά και θα πιστεύουν στο 12άθεο. Το πιστεύετε αυτό? Γράψτε μου αν το πιστεύετε. Το πιστεύετε? Είναι υπαρκτό σαν κράτος αυτό που σας ανέφερα μόλις τώρα? Τι λέτε? Εγώ λέω όχι. Ενώ και το 12άθεο το λάτρευαν εκεί
αναδιαστήματα και αρχαία ελληνικά μιλούσαν και χιτιτικά μιλούσαν και πολλές άλλες γλώσσες μιλούσαν σε εκείνη την περιοχή. Έτσι. Και Έλληνες φυσικά ζούσαν εκεί σε εκείνη την περιοχή. Θα μπορούσαμε να είσαι καλά, Τάρξαν. Θα μπορούσαμε να πούμε δηλαδή ότι αυτό το κράτος υπήρχε και υπάρχει. Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Φανταστείτε ότι οι σιωνιστές της Αμερικής έκαναν ακριβώς αυτό το πράγμα. Είναι τρομερό. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Ο Στράτος Φιντίκης, καλησπέρα στον Στράτο, δεν προλαβαίνω σήμερα να αντικαθιστώ τα σχόλια. Η βιβλική αρχαιολογία δεν επιβεβαιώνει την Παλαιά Διαθήκη. Μας μάθαιναν παραμύθια. Χαίρομαι πάρα πολύ που μπαίνουν πλέον στο κανάλι τόσο μορφωμένοι άνθρωποι. Επιτέλους. Έτσι. Δεν επιβεβαιώνεται κάτι τέτοιο. Από πουθενά. Και σας λέω, αν εγώ σήμερα ήμουνα μια σιωνιστική υπερδύναμη και έλεγα θέλω να ιδρύσω την μεγάλη ελληνική αυτοκρατορία στην Ασία. Δηλαδή έλεγα π.χ. την Τουρκία, τη Γεωργία, π.χ. και άλλες αρμένικες και την Αρμενία και ενδεχομένως και τη Μολδαβία. Και έλεγα π.χ. αυτοί ήταν εδώ, είχαν νέα θρησκεία 12 Θεό, αρχαία ελληνική γλώσσα και θα ονομάζεται ελληνική αυτοκρατορία, ας πούμε, έτσι, της Ασίας. Ενώ τα ιστορικά τα στοιχεία είναι όλα δεμένα και σωστά, δεν κολλάει σαν τι. Δεν υπήρξε ποτέ στο παρελθόν αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ακριβώς αυτό ήταν και κάτοικοι τότε που λέγονται σήμερα, ας πούμε, Εβραίοι ή Ισραηλινοί. Δεν υπάρχει καμία απόδειξη στην αρχαιολογία και στην ιστορία ότι όλα αυτά υπήρχαν. Υπάρχει λοιπόν ένα μεγάλο πρόβλημα. Ποιο είναι αυτό? Ο σιωνισμός. Και δεν θα σταματήσει ποτέ αυτό το πράγμα. Και ελπίζω σήμερα ο κόσμος που παρακολουθεί αυτό το βίντεο να το κοινοποιήσει, ιδίως τα σημεία αυτά που αναφέρω για το τι είναι το Ισραήλ σε σύγκριση με την φανταστική ελληνική αυτοκρατορία που αναφέρω στα τάφη της Ασίας. Έτσι, ο κόσμος θέλω να το καταλάβει το πράγμα. Ότι επειδή έτυχε να ζουνε εκεί κάποιοι που μιλούσαν αραμαϊκά και πίστευαν στον Ιουδαϊσμό, δεν σημαίνει ότι ήταν δική τους η χώρα. Αυτό είναι πρόκληση. Αυτό είναι πρόκληση. Θα τα πούμε για τους Ιξός στο μέλλον. Αν είναι ή δεν είναι αυτοί. Αν σχετίζονται ή όχι με το Ισραήλ. Έτσι. Αλλά δεν είναι καταπληκτικό αυτό το πράγμα. Θα σας δώσω ακόμα ένα παράδειγμα για να το καταλάβετε. Ακόμα ένα παράδειγμα. Είναι σαν να λέμε ότι, πού να πούμε, στις ΗΠΑ που ζουν 3 εκατομμύρια Έλληνες, σαν να λέμε ότι το 2100 σκάει μύτη ένας και λέει εδώ ζούσαν κάποτε Έλληνες και μιλούσαν ελληνικά και πίστευαν π.χ. ας πούμε στην Ορθοδοξία. Και λέει όλο αυτό το κράτος, όλο, όχι απλά 2-3 σκορποχώρια, π.χ. Washington DC, Καλιφόρνια, New Orleans, Minnesota ας πούμε, Oakland, όχι. Όλη η Αμερική ήταν Ελλάδα. Το πιάνετε αυτό που θέλω να πω, αυτό που θέλω να μεταφέρω? 2-3 εκατομμύρια Έλληνες ζουν τώρα στην Αμερική, έτσι. Έχουν μια θρησκεία, μια γλώσσα, έναν πολιτισμό. Και στο μέλλον, το 2100, έρχεται ένας υπεργαμάτος Έλληνας και λέει όλοι αυτοί, όλοι που ζούσαν εκεί, ήταν όλοι Έλληνες. Κάτω από ένα κοινό Έλληνα βασιλιά, που τον λέγανε Αρχιμίδη, Παπαρίδη, Μαλακομουνίδη τον λέγανε. Και αυτός ο Μαλακομουνίδης είχε υποτάξει τους πάντες και όλοι πίστευαν σε αυτόν και έχτισε έναν περίλαμπρο ναό, ας πούμε το Καπιτόλιο, και τον Μαλακομουνίδη αυτόνα τον λατρεύανε όλοι οι Αμερικανοί, άσχετα αν δεν έζησε ποτέ, άσχετα αν δεν έχτισε τίποτα, άσχετα αν κατάκτησε τους όρχες μου, άσχετα αν δεν υπάρχει καμία ιστορική ή αρχαιολογική αναφορά. Δεν έχει σημασία.
Τι έχει σημασία, ξέρετε? Τι δηλώνεις? Τι δηλώνεις? Τι δηλώνεις? Έχει σημασία. Τι δηλώνεις? Τώρα, ποιοι είναι οι γνήσιοι Ισραηλινοί? Ποιες είναι οι 12 φυλές? Πώς σχετίζονται με τους Ιξός, με την Αίγυπτο, με την έξοδο, με όλα αυτά, με την Ελλάδα, πώς σχετίζονται? Στο μακρινό το μέλλον, στο μακρινό, από το 26 και μετά, θα τα πούμε. 10 πράγματα ξέρω. Επειδή όμως δεν τα έχω διασταυρώσει, δεν τα λέω ακόμα. 10 πράγματα ξέρω. 10. Κάντε εγγραφή εσείς, ξέρετε. Θα ήθελα να κάνετε κοινοποίηση σε φίλους και γνωστούς, όχι όλο το βίντεο, να τους πείτε κομμάτια που σας άρεσαν και που θέλετε να τους τα δείξετε. Εγώ όμως θα επιμείνω να κοινοποιήσετε ιδίως το κομμάτι αυτό που αναφέρουμε σχετικά με το ανύπαρκτο Ισραήλ. Ιστορικά και αρχαιολογικά. Και γεωγραφικά. Ανύπαρκτο. Αυτό. Τώρα, όσον αφορά τις εξελίξεις, αυτό που ανέφερα και πριν, δεν νομίζω να αλλάξει κάτι. Δεν το βλέπω. Εγώ νομίζω πως το Ισραήλ, επειδή έχει άμυνα, επίθεση και στρατό και τα πάντσερ, θα συνεχίσει να σφυροκοπά αβέρτα μέχρι να βρεθεί κάποιος ή κάτι που να μπορέσει με πολεμικές μεθόδους, με στρατηγικές μεθόδους, με άλλες μεθόδους, να τους πλήξει σοβαρά εκεί που πονάνε περισσότερο. Στο γόητρο, στο κύρος και στην αίσθηση ότι είναι ακατανίκητοι. Αυτό. Κάντε like όσοι από εσάς απολαύσατε αυτή την εκπομπή. Ήταν σήμερα, θα έλεγα, ιδιαίτερα διαδραστική. Πάρα πολλοί κόσμος έγραψε μηνύματα. Φυσικά να κάνετε κοινοποίηση. Όσοι θέλετε να συμμετέχετε στο κανάλι, πατάτε το κουμπί που γράφει συμμετοχή για να στηρίξετε τον θετικό και φυσικά για να ξεκλειδώσετε τα βίντεο που είναι κλειδωμένα, ιδίως αυτά που αναφέρομαι στο χριστιανισμό. Τα έχω πλέον κλειδώσει όλα για λόγους που έχω αναφέρει σε άλλες εκπομπές. Και τι άλλο να πω, εύχομαι για άλλη μια φορά καλό κουράγιο σε όλους τους λαούς, και στους Ρώσους και στους Ουκρανούς και στους Παλαιστίνιους, στους Ισραηλινούς, μόνο στους Ιουδαίους, όχι στους Σιωνιστές, ειδικά όχι στους στρατιωτικούς, που είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει πάνω στον πλανήτη. Σε επόμενες εκπομπές θα αναφερθώ στο τι κάνει ο στρατός του Ισραήλ, συγκεκριμένες μεθόδους που χρησιμοποιεί, οπότε μείνετε μαζί μου. Κάντε εγγραφή και θα τα πούμε στις επόμενες εκπομπές. Όπως πάντα εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε και φυσικά να μου το δείξετε αυτό κάνοντας ένα like και κοινοποιώντας τα σημεία που έχουν ιδιαίτερο ιστορικό και γεωπολιτικό ενδιαφέρον. Να είστε καλά που καθίσατε μαζί μου και μοιραστήκατε τις σκέψεις σας. Εύχομαι να σας ξαναδώ σε επόμενη μου εκπομπή. Τα φιλιά μου σε όλους. Γεια σας.